μεγάλες. Πρέπει να είναι λίγο. Κλείδωσες. Ναι. Άμα κουραστούν δεν γυρνάω. Περίμενε ρε φίλε, είναι άλλη εκεί. Τι ωραία, αυτά είναι τα... Έχει κάτι λουλουδάκια διαμήνυτα τα πάθα. Ποια? Αυτά εδώ τα... Κάτι μόπ που έχει. Ναι, είναι πολύ όμορφα. Βγάλαμε εδώ μια φωτογραφία. Δεν βίντεο τραβάω. Βγάλαμε από το δικό μου, Μετά. Είμαστε τρελοί, είμαστε τρελοί. Είμαστε τρελοί και πάμε. Γιατί? Είμαστε τρελοί. Αυτό γιατί το παίρνεις, μη σου βγει κανένα ζώο. Δεν ξέρεις, καμιά φορά βγήκε ένα σκυλί τίποτα. Πάρω κι εγώ ένα. Θα πάρω ένα πιο μεγάλο. Εσύ μόνο που θα το φωνάξεις θα φύγει. Μίτσο, κοίτα εγώ τι πήρα. Α, ο δρόμος καλός είναι ρε. Εδώ είναι καλός ο καιρός, ναι. Ο δρόμος λέω. Άσε με τώρα, ο δρόμος καλός είναι. Και τόσο που το φέραμε. Μη θέσω. Τι τράβηξα εκείνες τις μέρες. Μίτσο, Έλα. θέλεις και το κορδόνι. Θέλεις και το κορδόνι μου. Κλείνει. Περιμένω. Κανόνισε, άμα μείνουμε εδώ ένα πορτοκάλι έχω μαζί. Μόνο. Ναι. Δεν πειράζει, θα σε κόψω και θα σε τρώω. Έχεις μαχαιρίδα, δεν έχεις. Μήπως βρε είναι πολύ ψηλά. Όχι, μετά τη στροφή είναι. Να, μέχρι εδώ έρχεται ο δρόμος. Καλά κάνεις. Τώρα είσαι μέσα στο σύννεφο. Είμαι. Το πετάς πολύ γρήγορα όμως. Εμένα βγάλαμε τώρα. Έτσι πως είμαι. Μιτσάρα. Έλα. Μιτσάρα. Survival. Τώρα δεν μπορούσαμε να έρθουμε. Εντάξει, εδώ κάποιος περπάτησε. Κάνα γκρέιντερ, πώς θα λένε. Όχι ρε, για το αυτοκίνητο. Σιγά. Ναι. Άμα ήταν grader θα το είχε στρώσει. Κάτσε.